βιβλίου του αγαπητού μου του Ιάκωβου του Μαρτίδη. Τον ευχαριστώ και αυτόν και τις εκδόσεις Αρμός που σκέφτηκαν να είμαι απόψε σε αυτή τη συνάντηση και να πω δύο σκέψεις. Και είναι πραγματικά δύο σκέψεις, δεν έχω κάποιο έτοιμο κείμενο. Και βεβαίως, Ιάκωβε, πρόλαβα και το διάβασα το βιβλίο. Πάντα υπάρχει ένα άγχος, ειλικρινά, αν θα προλάβουμε να είμαστε συνεπείς απέναντι σε αυτό το οποίο μας ζητούν και εμείς θέλουμε να κάνουμε. Και το λέει ο Ιάκωβος γιατί το πήρα το βιβλίο τις τελευταίες ημέρες και ξέρει ότι αυτό το διάστημα έχουμε ένα απίστευτο όγκο εργασίας στο Πανεπιστήμιο, διότι περνούμε τα τμήματα του Αριστοτελείου, το περισσότερο την εξωτερική μας αξιολόγηση. Δηλαδή μια μικρή τρόικα. Και εμείς στο τμήμα Θεολογίας Δευτέρα-Τρίτη περιμένουμε 4 συναδέλφους από την Αμερική και 1 από τη Γερμανία για να γίνει αυτή η δουλειά. Και με την ευθύνη του Προέδρου τα πράγματα λίγο βαραίνουν σε αυτήν την ιστορία. Όμως, είμαι με πολύ χαρά σήμερα εδώ και ίσως είναι και μια ξεκούραση, μια αναπνοή μετά από όλη την ημέρα και αυτό το τρέξιμο. Θα βρισκόμαστε έτσι με μια πολύ ωραία παρέα με τον πατέρα Βαρνάβα. Είμαστε όλοι φίλοι χρόνια και γνωστοί. Και βεβαίως πλέον με τον Ιάκωβο συγκατοικούμε σε αυτό το σπίτι που λέγεται Αρμός, στον κοινό οίκο. Εφόσον και εγώ την τελευταία μου δουλειά την έβγαλα στον Αρμό και όσον ούπο την καινούργια χρονιά θα ακολουθήσουν και 2 καινούργια βιβλία, ένα δικό μου και ένα συλλογικό. Πριν από λίγες ημέρες, όταν ανακοινώθηκε αυτή η παρουσίαση, ανάμεσα στις άλλες, γιατί ο Ιάκωβος έχει κάθε μέρα και μία από ό,τι βλέπω, έχει κάνει σειρά, δεν ξέρω πού θα τελειώσει. Τρομάζω που το βλέπω αυτό το πράγμα, είναι πάρα πολύ καλό, δεν ξέρω πώς αντέχει και πώς θα οργανώνει όλα αυτά τα πράγματα. Υπήρξε ένα σχόλιο ενός γνωστού συγγραφέα και ανθρώπου του πνεύματος, το οποίο έλεγε «Αμά ρε παιδί μου, και ο Αρμός βιβλία προσωπικής βελτίωσης». Κάποιοι το διάβασαν το σχόλιο. Αυτοβελτίωσης. Δηλαδή τι τώρα, συνταγές που θα μας πείτε πώς θα ζήσουμε και τι θα κάνουμε, και αυτό τι σχέση έχει και με την Ορθοδοξία, τι σχέση έχει και με τον σύγχρονο πολιτισμό. Κουραστήκαμε δηλαδή. Και μάλιστα σχολίαζε και το εξώφυλλο του βιβλίου, καθώς έλεγε τελικά ίσως αυτό το εξώφυλλο να εκφράζει τις καινούργιες προοπτικές του Αρμού. Σας το θυμίζω. Ένα πλυντήριο, το οποίο θυμίζει βεβαίως ρούχα μαζί που πλήθηκαν και έχουν γίνει ροζ. Όλοι ξέρουμε το τραγουδάκι. Ή τα λερωμένα τάπλυτα. Τα παραπεταμένα. Λοιπόν, ή εκείνο το ανέκδοτο που λέγαμε μικρότεροι, με τα χέρια έτσι να κινούμαστε, «Μαμά, πότε θα με βγάλεις από το πλυντήριο». Λοιπόν, εγώ το βρίσκω ωραίο το εξώφυλλο. Πραγματικά, και τι εννοώ. Τελευταίο ο Αρμός μας έχει συνηθίσει σε εξώφυλλα τα οποία μας βγάζουν από την ασφάλειά μας και τη βεβαιότητά μας και είναι τολμηρά, αρκούντος τολμηρά. Εμένα μου αρέσει γιατί ακριβώς ίσως δείχνει όχι αυτό που συμβαίνει στον Αρμό με τον τρόπο που το έγραφε ο συγκεκριμένος άνθρωπος των γραμμάτων στο σχόλιο του επικριτικό, αλλά ότι αν δεν γίνει αυτό το πλύσιμο των διαφορετικών ρούχων μαζί, δεν θα σταματήσει αυτή η ιδιώτευση την οποία έχουμε επιλέξει τα τελευταία χρόνια και έχει οδηγήσει σε έναν πολιτισμό ο οποίος έχει τα δικά του χαρακτηριστικά της φθοράς και της διάλυσης. Δηλαδή θέλω να πω ότι πρέπει να προηγηθεί ένας τέτοιος θάνατος της διαφορετικότητας μέσα σε έναν τέτοιο κοινό κλίβανο, προκειμένου μετά από αυτό να προκύψουμε διαφορετικοί, όπου θα κρατούμε αυτή την ιδιαιτερότητά μας και ταυτόχρονα όμως θα έχουμε αποκτήσει και μια κοινότητα. Τέλος πάντων, αυτή μια ερμηνεία θα μπορούσε κανείς να κάνει πάρα πολλές ερμηνείες, 1002, αρνητικές ή θετικές. Το κακό είναι ότι διαβάζοντας αυτό το σχόλιο, είπα να πάρει ευχή, και εγώ τόσα χρόνια περίπου αυτό έλεγα, όταν έβλεπα βιβλία τα οποία σχετίζονται με τη ψυχοθεραπεία, την ψυχιατρική κτλ. Ή παλαιότερα βιβλία όπως αυτά για το γάμο που κυκλοφορούσαν στις εκδόσεις του Ακρίτα κτλ. Και έλεγα καλά, τώρα πρέπει να μας πούνε τι θα κάνουμε, πώς θα βιώσουμε ένα γάμο δηλαδή. Δεν μπορούμε να το βιώσουμε, γιατί πρέπει να μας πούν πώς θα το βιώσουμε το γάμο. Και είπα ότι ο γράφων μπορεί να έχει και δίκιο. Δηλαδή τώρα έρχεται ο Ιάκωβος να μας πει πώς θα ζήσουμε τις σχέσεις μας, την αγάπη μας, το γάμο μας, τη μοναξιά μας,
Γιατί πρέπει να μας το πει ο Ιάκωβος? Υπάρχει κανένας λόγος? Ας το ζήσουμε. Ή πρέπει να γράψει κανείς ένα βιβλίο πώς θα ζήσουν οι άνθρωποι? Άλλωστε, η Καινή Διαθήκη, που είναι το κατεξοχήν βιβλίο της Εκκλησίας, δεν είναι ένα τέτοιο βιβλίο. Ένα βιβλίο το οποίο τι κάνει? Περιγράφει την ζωή της εκκλησιαστικής κοινότητας της εποχής, τίποτα άλλο. Ούτε συνταγές δείχνει, ούτε μεγάλες κατηχητικές διαστάσεις έχει, απλά περιγράφει μια κοινότητα η οποία ζει. Και έτσι λοιπόν άρχισα να ξεφυλίζω το βιβλίο με μια διάθεση δύσκολη, που έλεγα ότι ένα τέτοιο βιβλίο, εφόσον κλήθηκα να το παρουσιάσω, βέβαια έχω και προϊστορία σε αυτή την κατηγορία βιβλίων. Έχω παρουσιάσει και το φίλο μας τον Καραγιάννη, εδώ στη Θεσσαλονίκη. Και πήγαμε πολύ καλά, παρότι και εκεί είχα πάλι αμφιβολίες στην αρχή. Άρα λοιπόν δίσεξα Μαρτίν. Ξαναναλαμβάνω την ίδια ευθύνη να παρουσιάσω ένα βιβλίο από μια κατηγορία βιβλίων που λίγο με δυσκολεύουν. Ακριβώς γιατί ίσως εγώ δεν θέλω να βάλω τον εαυτό μου, αυτό λέγεται εγώ, τι θέλετε, πέστε το όπως θέλετε, κάτω από καλούπια. Μπορεί να είναι και θετικό, μπορεί να είναι και πολύ αρνητικό. Και έτσι λοιπόν άρχισα να ξεφυλίζω το βιβλίο για να δω τι συμβαίνει. Αμέσως συνάντησα κάποιες λέξεις που νομίζω ότι είναι κλειδιά, εργαλεία προκειμένου να κατανοήσουμε αυτό το βιβλίο. Είδα και τα περιεχόμενα στο τέλος. Η πρώτη λέξη την οποία θέλω να πούμε δύο κουβέντες είναι η λέξη σχέση, την οποία χρησιμοποιεί ο Ιάκωβος πάρα πολλές φορές και νομίζω ότι δεν έχουμε πολλές σαν αυτήν, οι οποίες να ορίζουν την αμεσότητά μας. Και σκέφτηκα ποιες λέξεις θα μπορούσαμε να βάλουμε δίπλα στη λέξη σχέση. Η πρώτη είναι αντικειμενοποίηση, το αντίθετο της σχέσης. Δίπλα, ισοδύναμο της αντικειμενοποίησης και στον αντίποδο της σχέσης, θάνατος. Παρακάτω, διάρρηξης. Πιο κάτω, με πιο θεολογικό τρόπο, πτώση. Και ακόμα πιο κάτω, με εντελώς θεολογικό τρόπο, αμφισβητήσουμε από πολλούς που δεν διαβάζουν τα πατερικά κείμενα όπως πρέπει, αλλά τα υποψιάζονται μέσα από ένα blog κάπου αλλού κτλ., μέσα από ανθρώπους οι οποίοι την προσωπική τους ιδεολογία την ονομάζουν τελευταία θεολογία. Απώλεια έκπληξης. Και θυμήθηκα την ερμηνεία του Αγίου Κυρίου Αλεξανδρίας στην πτώση, όπου λέγει ότι η πτώση δεν είναι τίποτα περισσότερο ή λιγότερο παρά η απώλεια της έκπληξης, δηλαδή της δυνατότητας του ανθρώπου να εκπλήσεται απέναντι στον εκπλήσοντα Θεό. Ούτε ηθικές κατηγορίες, ούτε έφαγε μήλο, τίποτα απολύτως. Η αδυναμία ενός ανθρώπου, του Αδάμ και της Εύας, να εκπλήσονται απέναντι στο πρόσωπο της που αποκαλύπτεται ως έκπληξη και αποκαλύπτει την έκπληξη. Άρα λοιπόν η πτώση, μέσα από την αδυναμία αποκάλυψη της εκπλήξεως και την δύναμη να αντικρίσουμε την έκπληξη, διαλύει τη σχέση. Και ο Ιάκωβος δεν κάνει τίποτα άλλο σε αυτό το βιβλίο παρά να μιλάει για αυτή τη σχέση και να προσπαθεί να δει πώς μπορεί να φτιαχτεί μια αρχιτεκτονική της σχέσης. Άρα λοιπόν το βιβλίο στοχεύει στην άρση της αντικειμενοποίησης, στην άρση του θανάτου, στην άρση της πτώσης και στο άνοιγμα, ξανά, σε ένα καινούργιο άνοιγμα απέναντι στο μυστήριο της εκπλήξεως. Δεύτερο σημείο, το οποίο έχει ενδιαφέρον σε αυτό το βιβλίο. Και πάλι σε σχέση με τη σχέση. Η σχέση προϋποθέτει τη δραματικότητα των πραγμάτων. Και ο Ιάκωβος το τονίζει συνεχώς αυτό το πράγμα. Δεν είναι αγγλικανάλατο γεγονός. Πάω βόλτα, ένα ωραίο απογευματινό και όλα είναι όμορφα, γαλήνια, βίος ανθόσπαρτος, όπως λες. Το ευχόμαστε πάρα πολλές φορές. Και νομίζω ότι έτσι ξεκινάει και σωστά το τονίζει ο Ιάκωβος ένας γάμος με μια τέτοια ευχή. Τι εννοώ? Δεν εννοώ ότι είναι κακή ευχή, αλλά είναι μισή αλήθεια. Δεν μπορεί να είναι ένας βίος ανθόσπαρτος. Ο βίος, στην καλύτερη περίπτωση, θα είναι ένας βίος στρωμένος με τριαντάφυλλα, αλλά με όλο τους το είναι και τα αγκαθάκια τους μαζί. Όχι μόνο τα άνθη τα οποία τα κόβουμε και τα πετάμε. Θα έχει και αγκαθάκια.
ή θα έχει πολλά αγκάθια και κάπου και κανένα άνθος. Το θέμα είναι αν μπορεί κανείς μέσα στην καθημερινότητα και στην ροή των στιγμών να βλέπει αυτά τα άνθη. Και εδώ μου θύμισε και πάλι το βιβλίο, εφόσον ομιλούμε για όραση και τη δυνατότητα να βλέπουμε τις μικρές στιγμές, τον γέροντα Πορφύριο που εσχάτωσε η Εκκλησία μας και δικαίως, και νομίζω είναι η πρώτη φορά που κανείς δεν είπε «Μα γιατί βιάστηκε τόσο η Εκκλησία». Τουλάχιστον δεν έχω διαβάσει τίποτα, δεν έχω ακούσει τίποτα, παραβλέπω ένα μεγάλο ενθουσιασμό από ανθρώπους από όπου και αν προέρχονται. Τον κατέταξε στο εορτολόγιο της Εκκλησίας. Ο γέροντας Πορφύριος μιλάει λοιπόν με άλλα λόγια, τα λόγια του Αποστόλου Παύλου, για εκείνα τα γυμνασμένα, τα σκεμμένα αισθητήρια που πρέπει να έχει ο άνθρωπος προκειμένου να βλέπει. Δεν φτάνει να έχει μάτια. Όπως λέει και ο Ντοστογεύσκι στον Ηλίθιο, ο ζωγράφος δεν είναι αυτός που ζωγραφίζει καλά, αλλά αυτός που βλέπει. Η όραση. Και το λένε και ο Ελίτης και ο Σεφέρης, μιλούν για τα σκεμμένα αισθητήρια. Άρα λοιπόν η σχέση είναι η κατάφαση στις μικρές στιγμές της καθημερινότητας, αλλά για να υπάρχει τέτοια κατάφαση χρειάζεται να υπάρχει άσκηση των αισθητηρίων. Δηλαδή να τα γυμνάζουμε τα αισθητήρια. Τρίτο σημείο. Η τέταρτο μετά το εξώφυλλο. Μυστικά των άλλων. Ένας τίτλος, δάνειο, κρυφό και ωραίο, το οποίο ο Ιάκωβος χρησιμοποιεί πάρα πολύ καλά και μου αρέσει, είναι ωραίος τίτλος και μου αρέσει διπλά, γιατί μας οδηγεί ή μας παραπέμπει και σε μια άλλη πραγματικότητα, σε μια πολύ ωραία ταινία, «Οι ζωές των άλλων». Τη γερμανική ταινία, η οποία πήρε και τα αντίστοιχα βραβεία και νομίζω δικαίως τα πήρε, όπου ουσιαστικά είναι μια ταινία η οποία σχολιάζει τη σχέση του προσώπου με το σύστημα, το οποιοδήποτε σύστημα. Είτε αυτό είναι φιλοσοφικό, είτε είναι σύστημα κοινωνικό ή πολιτικό ή εκκλησιαστικό, οποιοδήποτε σύστημα. Και το σύστημα είναι αυτό το οποίο δεν επιτρέπει, το κλειστό σύστημα, την επέκταση της ζωής. Τι συμβαίνει στις ζωές των άλλων? Συνήθως υπάρχει αυτός που ζει, αυτοί που ζουν, και υπάρχουν και παρακολουθητές. Στον χώρο της κοινωνιολογίας σε συγκεκριμένη κατηγορία, ο παρακολουθητής. Αυτός δεν ζει, άρα παρακολουθεί πώς ζουν οι άλλοι, αλλά γιατί το κάνει αυτό? Έχει ένα και μόνο σκοπό, να ενοχοποιήσει τις ζωές των άλλων. Και στον χώρο του σύγχρονου πολιτισμού έχουμε πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι ζουν για να ενοχοποιούν τις ζωές των άλλων. Δηλαδή, ο σκοπός τους είναι αυτός. Πώς θα παρακολουθώ από μια κλειδαρότρυπα τις ζωές των άλλων για να τις ενοχοποιώ. Και έτσι δικαιώνομαι εγώ, φαίνομαι ως Άγιος και αποκαλύπτω και αυτή την αγιότητά μου με το να καταδίδω τη φυσιολογική ζωή ανθρώπων με τους οποίους εγώ προσωπικά δεν συμφωνώ. Από την άλλη, τα μυστικά των άλλων έχουν μέσα τους και μια διάσταση η οποία οδηγεί στην εξομολόγηση. Δηλαδή, εδώ ο Ιάκωβος έρχεται από έναν άλλο δρόμο, έτσι κι αλλιώς είναι δέκτης μυστικών, πάρα πολλών μυστικών. Άρα λοιπόν βρίσκεται σε μια θέση ευθύνης και χρέους διαχείρισης των μυστικών των άλλων. Εδώ δεν έχουμε πλέον ότι κάποιοι παρακολουθούν τις ζωές των άλλων, διότι ο Ιάκωβος δεν παρακολουθεί τις ζωές των άλλων, οι άλλοι έρχονται σε αυτόν. Και αυτή είναι η διαφοροποίηση των μυστικών των άλλων από τις ζωές των άλλων. Και προσπαθεί να γίνει, αν θέλετε, αλληλέγγυος, προκειμένου να βρει λύσεις, εάν μπορεί να το κάνει αυτό, για να στηρίξει το μυστήριο της σχέσης. Βέβαια αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο και νομίζω ότι κάτι αντίστοιχο με άλλα χαρακτηριστικά, με ομοιότητες αλλά και διαφορετικότητες, κάνουν και οι πνευματικοί πατέρες, ξομολόγοι. Δεν ξέρω αν θα το άντεχα προσωπικά. Είναι πολύ υπεύθυνο, είναι πολύ σοβαρό, είναι πολύ δύσκολο και εγώ θαυμάζω τους ανθρώπους που είτε έτσι αντέχουν μια τέτοια πραγματικότητα. Είναι ασήκωτο να έρχεται ο άλλος να καταθέτει την ύπαρξή του σε σένα και εσύ να πρέπει να βρεις κάποια λύση. Εάν δεν πρέπει να βρεις εσύ τη λύση, και νομίζω αυτό δεν σημαίνει, να τον οδηγήσεις στο να βρει μόνος του τη λύση.
Και νομίζω αυτό κάνει η υπεύθυνη εξομολόγηση και η υπεύθυνη ψυχιατρική, η ψυχοθεραπεία, όλα αυτά τα πράγματα τα οποία γνωρίζουμε νομίζω. Δηλαδή, δείχνουμε στους ανθρώπους έναν δρόμο προκειμένου αυτοί να μπορέσουν οι ίδιοι να τον περπατήσουν. Δεν πρέπει να περπατήσουμε εμείς τον δρόμο για αυτούς και να τους πούμε: κοιτάξτε πώς περπατιέται αυτός ο δρόμος. Σε αυτήν την πορεία εντάσσονται αρκετά από τα κείμενα του βιβλίου. Μου κάνει εντύπωση ότι ο Ιάκωβας με έναν πολύ γλυκό τρόπο κάνει και τις παραπομπές του σε συγγραφείς, σε ανθρώπους τέχνης, του πολιτισμού, γνωρίζει, αλλά γίνεται με έναν τρόπο όχι βαρύ ακαδημαϊκό. Εντάσσονται τόσο όμορφα αυτά τα κείμενα και τα μικρά κείμενα και τα παραθέματα μέσα στο βιβλίο, που κανείς αισθάνεται ότι έχουν μια λειτουργική ενότητα, δεν σε δυσκολεύουν. Βέβαια, κάποιες φορές, επειδή αναφέρθηκε σε πολύ συγκεκριμένες ιστορίες, είναι υποχρεωμένος εκ των πραγμάτων να επαναλαμβάνει κάποια πράγματα. Αλλά νομίζω ότι και αυτό είναι μια διαδικασία την οποία δεν μπορεί κανείς εύκολα να ξεπεράσει. Όταν πρόκειται να αναφερθεί σε διαφορετικές ζωές και διαφορετικά γεγονότα, όπου υπάρχουν μικρές επαναλήψεις μέσα στην απόλυτη διαφορετικότητα, είσαι υποχρεωμένος να το κάνεις. Σημείο 5. Βαριά η καλογερική, ασήκωτος ο γάμος. Έτσι. Και το λέγω αυτό διότι το βιβλίο κατά κανόνα φαίνεται να αναφέρεται σε γάμους, αλλά στα αλήθεια αναφέρεται και σε κάθε άνθρωπο ο οποίος μπορεί να ζήσει με τον δικό του τρόπο μια αλήθεια. Δηλαδή, αναφέρεται σε όλους εκείνους τους μοναχικούς ανθρώπους, είτε αυτοί οι άνθρωποι είναι μέλη ενός ζευγαριού ή είτε δεν είναι μέλη μιας τέτοιας πραγματικότητας. Θα έλεγα δηλαδή ότι το πρόβλημα που προσπαθεί να διακονίσει αυτό το βιβλίο, να γιατρέψει αυτό το βιβλίο, αν μπορεί με κάποιον τρόπο, τουλάχιστον να δείξει έναν δρόμο. Είναι ακριβώς πώς θα περάσουμε τη μοναχικότητα απέναντι όπου και αν την βιώνουμε αυτή τη μοναχικότητα. Και αν κάπου συμβάλλει, νομίζω ότι εδώ συμβάλλει πάρα πολύ στο θέμα της μοναχικότητας. Πάρα πολύ. Σε αυτή την περίπτωση, η κόλαση, αν έχουμε μια τέτοια θεώρηση των πραγμάτων για τις σχέσεις, όπως είπα πριν, δεν θα είναι ο άλλος. Γι' αυτό και ο συγγραφέας του βιβλίου δεν συμφωνεί με τον Ζαν Πολ Σάρτρ, ο οποίος έγραφε ότι η κόλαση είναι η άλλη. Βέβαια πρέπει να σκεφτούμε πότε γράφει ο Σάρτρ, γιατί γράφει ο Σάρτρ, ποια είναι η Ευρώπη της εποχής του, ποιο είναι το θέμα του υπαρξισμού, ποιες είναι οι θεσμικές μορφές εξουσίες στις οποίες αντιπαλέει ο Σάρτρ και αν θέλετε και τον διάλογο, έναν υποθετικό διάλογο να το κάνουμε έτσι, με τον Ντοστογεύσκη που λέγει ο απέναντι είναι ο παράδεισός μου. Όντως θα μπορούσαμε να πούμε ότι ο άλλος δεν είναι η κόλασή μας και αλίμονο αν ήταν η κόλασή μας, αλλά στα αλήθεια υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι θεωρούν ότι όντως ο άλλος είναι η κόλασή τους. Γι' αυτό και ο Ιάκωβος τονίζει ότι πιστεύω ότι η απουσία του άλλου, η ακοινωνισία με τον άλλον είναι η κόλαση. Απαντώντας, να το πούμε έτσι με κάποιον τρόπο, δημιουργικό και ουσιαστικό στον Ζαν Πολ Σάρτρ. Βέβαια, εδώ, σε αυτό το σημείο, θα ήθελα να εκθέσω και μία δικιά μου σκέψη, έναν προβληματισμό. Απέναντι στο γεγονός, διαβάζουμε κάπου στο βιβλίο ότι ο σύγχρονος πολιτισμός μας διαλύει μέσα σε ένα γενικό χαμό, απρόσωπες πόλεις, μοναχικοί άνθρωποι και πώς αυτοί οι μεγάλοι δρόμοι κρύβουν την μοναξιά μας και όλα αυτά εδώ. Και διαβάζοντας το θυμήθηκα και μια άλλη άποψη του πατρός Αλεξάνδρου Σμέμαν, ο οποίος έλεγε ότι με κατηγορούν ότι σε ένα Παρίσι περιφέρομαι στους δρόμους και μιλώ με τους ανθρώπους και κάνω αυτά που κάνω και ότι η άσκηση είναι αυτή η οποία σώζει τον άνθρωπο και εγώ γιατί περιφέρω μέσα σε τόσο πολύ κόσμο, σε αυτόν τον μοναχικό κόσμο και τι βγάζω από αυτήν την υπόθεση. Και έλεγε ότι ο Θεός τελικά αποκαλύπτεται παντού, ακόμη και σε μια πολύβουη οδό των Παρισίων. Εδώ λοιπόν θα έλεγα ότι ίσως να δώσουμε και μια ευκαιρία σε αυτόν τον πολιτισμό. Να μην σταθούμε δηλαδή επικριτικά απέναντί του ότι επειδή έχει όλη αυτή τη μεγέθυνση που έχει και δημιουργεί και κάποια αποπροσωποποίηση ότι κατά ανάγκη
οδηγεί τους ανθρώπους σε κάποιες διαστάσεις. Μπορεί και να μην τους οδηγεί. Μπορεί μέσα σε αυτό το πράγμα να έχουμε μια άλλη πραγματικότητα. Δηλαδή, φοβάμαι ότι καμιά φορά αυτή η άμεση ενοχοποίηση του πολιτισμού με τα χαρακτηριστικά που έχει μπορεί να μας οδηγήσει σε μια διάθεση καθαρότητος δίκην καθαρών της Εκκλησίας της αρχαίας, αυτής της ομάδας η οποία θεωρούσε ότι οι άλλοι οποιοδήποτε απέναντι είναι αιρετικοί, ανήθικοι ή οτιδήποτε άλλο. Θα έλεγα λοιπόν ότι το πλυντήριο ίσως έχει σχέση με μια τέτοια πολύ βουή πραγματικότητα. Δηλαδή ότι μέσα σε αυτό το χαμό, αυτό το που όλα αναμειγνύονται και εμείς θα λέγαμε ότι πρέπει να διατηρήσουμε την καθαρότητά μας και την ανεξαρτησία μας της μιας πραγματικότητας από την άλλη, ίσως τελικά να έχει νόημα αυτό που συμβαίνει. Και αν κανείς πιστεύει και στην πραγματικότητα του μυστηρίου της Ιεράς Οικονομίας, ότι τελικά την ιστορία της Ιεράς Οικονομίας, να πω το θεολογικό αυτό, δεν την οδηγούν οι άνθρωποι, αλλά κάτι άλλο πέρα από εμάς, και αυτό ονομάζεται Πνεύμα το Άγιο, ίσως πρέπει να περάσουμε μια τέτοια διαδικασία για να πολεμήσουμε την καθαρότητα, σε εισαγωγικά, η οποία όμως αυτή η καθαρότητα διαλύει την οποιαδήποτε σχέση. Δεν θα πω άλλα. Νομίζω πως κανείς μπορεί να πει πολλά. Θα ήθελα ίσως στο τέλος μόνο μια σκέψη. Να πω. Έτσι, αυτό που σας λέγω βρίσκεται στη σελίδα 206, είναι το σχόλιο του Ιάκωβου, ότι φαντασμαγορικά στολισμένες και φωτισμένες πλατείες κρύβεται η απουσία αυθεντική ζωή μέσα στις πολύβους στη λαοθάλασσα, διασταυρώνονται οι εκρηκτικές σιωπές μας. Είναι η κλασική θέση που όλοι λέμε, αλλά εγώ θα ήθελα να δώσω μια ευκαιρία σε αυτή τη θέση, να τελειώσω με αυτό το κειμενάκι που πρόσφατα στο διαδίκτυο έσπασε τα μία, θα λέγαμε, σελίδα 208, από τον Θανάση Βέγκο, ο οποίος λέει: έπρεπε να γεράσω, αγόρι μου, για να μάθω την ευτυχία. Τελικά ευτυχία είναι ένα ζευγάρι χέρια, δυο χέρια. Αυτά που θα σε αγκαλιάσουν, θα σε κρατήσουν, θα σε κοιμήσουν, θα σε περιποιηθούν, θα σου μαγειρέψουν, θα σε χαϊδέψουν και στο τέλος θα σου κλείσουν τα μάτια. Τα πολλά χέρια απλά σε κατσιάζουν, χάσιμο χρόνο. Θα το δεις κι εσύ όσο μεγαλώνεις. Και μου θύμισε Ράινερ Μαρία Ρίλκε, ο Βέγκο, σε αυτό το σημείο. Το γράμματα σε ένα νέο ποιητή, που υπάρχουν τέτοιες όμορφες περιγραφές. Ξεκίνησα, αγαπητές φίλες και φίλοι, αγαπητέ Ιάκωβε, πατέρα Βαρνάβα, την ανάγνωση με προβληματισμό και με το κειμενάκι που διάβασα στο διαδίκτυο, στη σελίδα του Αρμού, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος ή δεν θυμάμαι που ήταν. Και το τελείωσα ακόμη πιο προβληματισμένος. Και αυτό είναι κάτι. Ευχαριστώ. Επίσημα πράγματα. Λοιπόν, πρώτη φορά παθαίνω αυτό το κακό να παρουσιάσω βιβλίο. Δεν έχω ιδέα πώς γίνεται. Μου είπε ο φίλος ο Ιάκωβος να το κάνω αυτό. Ναι. Εντάξει. Ή λίγο πιο κοντά. Λέω, πρώτη φορά έπαθα αυτό το κακό να παρουσιάζω βιβλίο. Μου το είπε ο πατήρ Ιάκωβος. Λοιπόν, μα αυτά που λέει είναι παπαδικά. Μα είναι πατήρ. Έτσι κι αλλιώς. Τέλος πάντων. Και λέω, τι γίνεται με αυτό το πράγμα. Λέω, θα διαβάσω το βιβλίο και τι μου βγει. Φαντάζομαι παρουσίαση βιβλίου δεν είναι να πιάσω κάποια στοιχεία και να τονίσω από αυτά. Θα αφήσω το νου μου και την καρδιά μου το ρουφήξει και να περιγράψω αυτό που μου βγαίνει. Μπορεί να ακούγεται λίγο ρομαντικό, αλλά έτσι μου βγήκε. Τέλος πάντων, κάποιοι επίσης κάνουν μια διάκριση. Τι είναι ψυχολογικό και τι πνευματικό. Νομίζω αυτή η διάκριση είναι ψεύτικη. Κάτι είναι αληθινό, είναι ψεύτικο. Ή έχει ουσία ή δεν έχει ουσία. Από την άλλη είπε και ο Χρυσόστομος ότι η διαχείριση των σχέσεων αφορούν τη μια πλευρά και την άλλη. Και αυτό είναι λάθος, κατά την άποψή μου. Δεν διαχειριζόμαστε σχέσεις. Ο καθένας αυτό που είναι να κάνει θα το κάνει. Ο άνθρωπος είναι ζώρικη ιστορία. Αν θεωρήσουμε ότι διαχειριζόμαστε σχέσεις, τότε χειραγωγούμε ανθρώπους. Το μόνο που κάνουμε είναι απλώς ακούμε και δίνουμε μια ελπίδα ότι μπορεί να χαρούμε τη ζωή μας. Κάτι παραπάνω δεν ξέρω αν γίνεται. Γιατί οι άνθρωποι όταν πάνε στον παπά ή στον ψυχολόγο, δεν ξέρω στον ψυχολόγο τι γίνεται, στα λίγα χρόνια που ασχολούμαι με τους ανθρώπους, ο άνθρωπος θα κάνει αυτό που θέλει. Και αν τον πιέσεις κάτι, την κρίσιμη στιγμή που πρόκειται να αποκαλυφθεί η ουσία ενός ανθρώπου, το βάζει στα πόδια.
δεν θέλει να ακούσει πράγματα πιο ουσιαστικά που αγγίζουν την καρδία, γιατί φτιάξαμε ο καθένας τα σπιτάκια μας και είμαστε βολεμένοι εκεί και προστατευόμαστε. Τέλος πάντων, ο τίτλος είναι προκλητικός, τα μυστικά των άλλων. Είναι όμως λόγια και κουβέντες που μπαίνουν στην ουσία και στο κέντρο των ανθρώπινων σχέσεων. Τίποτα περιττό δεν υπάρχει στο βιβλίο και τίποτα λιγότερο. Συνήθως γράφονται πολλά και λέγονται πολλά, ιδίως στο θέμα των ανθρώπινων σχέσεων, και νιώθουμε να κουραζόμαστε από όλα αυτά. Η κούραση είναι γιατί αυτά δεν έχουν καρδιά και αμεσότητα. Το βιβλίο αυτό είναι διαφορετικό γιατί αναφέρεται σε θέματα που αφορούν τον καθένα και θεωρητικά και πρακτικά. Δίνεται η θεωρητική βάση, μία κατεύθυνση των σχέσεων, αλλά και προτείνεται πρακτικά αυτό πώς γίνεται. Και στα παραδείγματα ιδιαίτερα που αναφέρεται, που είναι μια άσκηση της θεωρίας, αλλά και μέσα από τα πρώτα κεφάλαια φαίνεται αυτό. Είναι κάτι παραπάνω από μια ψυχαναλυτική ματιά. Έχω την αίσθηση ότι η ψυχαναλυτική ματιά είναι να σου αναλύσει ο άλλος τι συμβαίνει, αλλά εκεί μέσα δεν μπαίνει η έννοια του πάθους και της όρεξης για ζωής. Και έχουμε δει πολλούς ανθρώπους που καταφεύγουν σε ψυχαναλύσεις, καταλαβαίνουν πάρα πολλά πράγματα, αλλά αυτό που λείπει ότι δεν ματώνεται η καρδιά τους. Δεν υπάρχει έτσι όρεξη για ζωή. Σε αυτό δεν συμβαίνει το βιβλίο. Δίνεται μια πρόταση και στάση ζωής που στον πυρήνα της είναι ο πνευματικός λόγος της αγάπης. Δίνει τον τρόπο της προσωπικής μας ανάπτυξης και το μήνυμα ότι αξίζει ζωή. Ένα πρόβλημα που υπάρχει και συναντούμε σαν παπάς, θα το πω, στους ανθρώπους της Εκκλησίας, είναι υπάρχει ένας φόβος για τη ζωή. Θεωρούμε ότι η ζωή είναι κάτι άσχημο και είναι από μόνη της μια ενοχή και δεν πρέπει να τη χαρούμε. Και θεωρούμε ότι ασκητικό φρόνημα είναι να αρνηθώ τη ζωή, ενώ ασκητικό φρόνημα είναι να μπορώ να γευτώ τη ζωή πραγματικά. Κυρίαρχη αξία της ζωής είναι να δίνεις παρά να παίρνεις, να μπαίνεις στην αναζήτηση της περιπέτειας, στην περιπέτεια αναζήτησης του προσώπου. Να βρίσκεις τον τρόπο και από τα άσχημα να έχεις κέρδος, να έχεις ευλογία. Αυτό είναι άλλη ιστορία, πολύ δυνατή. Φοβούμαστε το κακό, φοβούμαστε τα πάθη μας, φοβούμαστε την αμαρτία, φοβούμαστε τις κρίσεις, αλλά δεν καταλάβουμε ότι αυτό είναι η αιτία που μπορούμε και η αφορμή να εξελιχθούμε και να αναπτυχθούμε. Δεν υπάρχει Άγιος ο οποίος μοιάζει σαν έναν ήρωα των παραμυθιών, αλλά είναι ο Άγιος αυτός ο οποίος διδάχθηκε από τα πάθη του, διδάχθηκε από τις αστοχίες του, και αυτό που κάνει η Εκκλησία δεν είναι να μας κάνει ανθρώπους ζώντας σε ένα φανταστικό πλαίσιο αγιότητας, αλλά αυτά που κάνει η Εκκλησία είναι ότι μεταποιεί και την αμαρτία σε αρετή. Δηλαδή μας κάνει την αμαρτία ως αφορμή προσωπικής μας εξέλιξης, προωθητικής δύναμης προς τη ζωή. Είναι ρεαλιστικό το βιβλίο, δεν ωρεοποιεί τη ζωή, αλλά μας εντοπίζει πού είναι η χαρά της και πού ανακαλύπτουμε την ομορφιά της. Είναι καλό, ίσως κανείς θεωρεί, να καταλάβω ποιο είναι το πρόβλημά μου, αλλά είναι μισή πορεία. Κατάλαβα το πρόβλημα μου, αλλά έχω ελπίδα. Μπορώ να ζήσω. Με αυτά τα χάλια μου μπορώ να χαρώ. Με αυτή τη δυσκολία που έχω με τη γυναίκα μου, με τον άντρα μου, με τον αδελφό μου, με τον φίλο μου, πού με πάει? Δηλαδή είναι αδιέξοδη ιστορία. Διαπίστωσα 1002 στραβά πράγματα. Από εκεί πέρα τι γίνεται? Και πιστεύω πως το πνεύμα του Θεού εκεί είναι, όταν δεν υπάρχει δυνατότητα απελπισίας. Κάποτε έλεγε κάποιος και μου άρεσε πάρα πολύ. Τι είναι ο διάβολος? Ένας πανέμορφος νέος που μου μεταφέρει την απόγνωσή του. Και στις σχέσεις αυτό που γίνεται είναι ότι απογινώσκουμε και ελπίζουμε. Πεθαίνουμε και αναστενόμαστε. Και αυτό είναι που μπορεί να μας εξελίξει. Αν δεν υπάρχει απελπισία μέσα στη σχέση, τότε η σχέση πολύ απλά είναι ψεύτικη. Κρύβουμε την πραγματικότητα ένας από τον άλλο και βρήκαμε μια μαεστρία να ελισσόμαστε. Σε προβληματίζει το βιβλίο, αλλά δεν σε πνίγει. Μπορείς να πεις ότι σου γίνεται αφορμή να αρχίζεις να καταλαβαίνεις και να υποψιάζεις σε πράγματα που τα προσπερνούσες πρόχειρα και επιφανειακά και εξόδευες τη ζωή. Είναι άλλη ιστορία αυτή, είναι ότι
το μεγάλο μας λάθος είναι εξοδεύουμε την ζωή και εξοδευόμαστε στη ζωή. Κάπου έλεγε, νομίζω, ο Γεροπορφύριος, είναι το θέμα το έξοδο, είναι για ποιον γίνεται. Και ο ωραίος άνθρωπος είναι αυτός που μπορεί από τα ασήμαντα να βλέπει τα σημαντικά. Απορρίπτεις τις βεβαιότητες και σε κατάσταση εγρήγορσης και νηφαλιότητας προσμένεις την έκπληξη και το θαύμα, που θα σου βάλει πάθος και ενθουσιασμό για τη ζωή και για τον άλλον, γιατί ο άλλος είναι η ζωή. Ο τίτλος «Τα μυστικά των άλλων» σε βάζει ένα ερώτημα. Τι σημαίνει τα μυστικά των άλλων? Πρέπει να ξέρω τα μυστικά των άλλων? Για ποιο λόγο να τα ξέρω? Και μπαίνει στο εξής δίλημμα. Γιατί να γνωρίζω τα μυστικά των άλλων? Για να μην είμαι ευάλωτος? Να είμαι ισχυρός και να ελέγχω τους άλλους, ώστε να βγω κυρίαρχος και νικητής εξαιτίας της μειονεξίας μου και της ανασφάλειάς μου? Η μια άποψη είναι αυτή. Η άλλη άποψη είναι ή να γνωρίζω τα μυστικά των άλλων για να γίνει ο άλλος ο καθρέφτης μου, να γνωρίσω καλύτερα τον εαυτό μου και να έχω τις δυνατότητες να στήσω τις γέφυρες επικοινωνίας και σχέσεις που απαιτούνται με τον άλλον. Το μεγαλύτερο πρόβλημα των ανθρώπων είναι ότι φοβόμαστε τις σχέσεις. Γιατί η σχέση σημαίνει και ρίσκα, σημαίνει και αποτυχία, σημαίνει και έκθεση, σημαίνει και απώλεια, και προτιμούμε να στείνουμε ο καθένας τα τείχη του και μέσα από εκεί να ψιλοκοιτιόμαστε και να επικοινωνούμε. Γνωρίζω λοιπόν τον άλλον για να σχετιστώ μαζί του και να του δοθώ, και έτσι να βρω τον εαυτό μου αλλοιωμένο, καρδιακό, αληθινό. Η δικαίωσή μου είναι να κοινωνήσω με τον άλλον, να μπορώ να μοιραστώ τις αναζητήσεις μου, τις αγωνίες μου, τους καημούς μου, να μοιραστούμε τα βιώματα και τα πράγματα, να μπορώ καθημερινά να κοιτώ στα μάτια των άλλων και να έχω την εμπειρία ότι ο άλλος είναι, ο Χριστός είναι τέρα μορφή, όχι τέρας μορφής. Δεν υπάρχει ατομική δικαίωση, αυτό είναι κόλαση. Οι λογισμοί που έχουμε, η συγκρουσιακή διάθεση που έχουμε, οι μεθοδεύσεις που έχουμε και το παρασκήνιο που παίζεται στις σχέσεις μας είναι γιατί φοβούμαστε να μην χάσουμε και φοβόμαστε τον άλλο ως δυνατότητα αληθινής κοινωνίας. Με αυτόν τον τρόπο ο άλλος είναι η κόλασή μου. Η δικαίωση είναι να γίνω ένα με τον άλλο, έστω και αν χάσω, ή μάλλον μόνο όταν χάσω γίνεται κάτι τέτοιο. Απαιτείται ανδρείο φρόνημα, δηλαδή ταπεινό φρόνημα. Να μπορείς να βγαίνεις από τον εαυτό σου και την ανάγκη σου για κατοχή, για να μπορείς να βλέπεις την κρυμμένη μορφιά της ζωής. Αυτά τα πράγματα μπορεί κανείς να διακρίνει πνευματικά ή ψυχολογικά? Νομίζω από το βιβλίο αυτό βγαίνει. Και αυτό έχει ανάγκη ο κάθε άνθρωπος. Είτε είναι πνευματικός είτε δεν είναι πνευματικός. Ο συγγραφέας μας πληροφορεί ότι ο έρωτας δεν είναι μια αυτιστική διαδικασία ικανοποίησης των αναγκών που σε αποκλεί από τον άλλον, αλλά διαδικασία ορίμανσης, αναγνώρισης των αναγκών του άλλου, που ελεύθερα κινείσαι για να θεραπεύσεις. Αυτό δεν είναι απλό, είναι άσκηση ζωής. Είναι όλη η πορεία της ζωής μας. Να παραδεχθούμε ότι το πιο ερωτικό γεγονός είναι η αγάπη, η κίνηση προς τον άλλον για να του δώσω και να δοθώ. Για να το κάνεις αυτό χρειάζεται πολύ αυτοπεποίθηση και σιγουριά. Χρειάζεται πολύ αυτοεκτίμηση κανείς για να είναι ταπεινός. Ταπεινός σε τέτοιο σημείο που να δίνεται στον άλλον. Ταπείνωση δεν είναι η ταπεινοσχημία, να πουλώ και να προφασίζω ότι δεν αξίζω τίποτα. Ταπείνωση είναι να παραδεχθώ ότι αξίζω τα πάντα και γι' αυτό το λόγο η μεγαλύτερη αξία μου είναι να δοθώ στον άλλο. Αυτό σημαίνει να ξεπεράσω ανασφάλειες, μειονεξίες, φόβους, ανάγκες και κυρίως αυτό το βάσανο της λογικής της δικαιοσύνης. Αυτά εύκολα λέγονται αλλά δύσκολα γίνονται. Με έτσι όμως έχει γοητεία και ενδιαφέρον η ζωή. Η ένδειξη, κρατώ κάποια σημεία που είναι πολύ δυνατά στο βιβλίο, η ένδειξη ότι αρχίζουμε να ξεφεύγουμε από την νηπιακή μας ηλικία είναι να σταματήσουμε να γκρινιάζουμε και να θεωρούμε ότι για όλα φταίει ο άλλος. Περισσότεροι άνθρωποι όταν συναντούν ένα πνευματικό, φαντάζομαι
ψυχολόγο, ψυχίατρο, λένε τα παράπονα τους για τον άλλον. Και το μόνιμο παράπονο είναι ότι ο άλλος δεν με αγαπάει, δεν με φροντίζει, δεν μου δίνει σημασία. Αυτό μοιάζει, το λέει στο βιβλίο, νομίζω σε ένα ποίημα, ότι μοιάζει σαν τον Ήπιο που είναι στην κούνια και κλαίει και κλαψουρίζεται και βγάζει λυπημένα παράπονα, να τον προσέξει ο άλλος, να δώσει σημασία. Βέβαια αυτό είναι ανάγκη μας, η πραγματική. Θέλει να μας αγαπήσει ο άλλος. Βαθιά θέλει να μας αγαπήσει ο Θεός. Ακόμη και όταν φταίει ο άλλος, ναι, γιατί πραγματικά μπορεί να φταίει ο άλλος, να μην μου δίνει την τιμή που αντιστοιχεί στη δική μου πράξη, αλλά ακόμη και όταν φταίει ο άλλος, το ενδιαφέρον είναι τι συμβαίνει μέσα μου και πώς αντιδρώ εγώ. Έχουμε κακομάθει να κλαψουρίζουμε για να κινήσουμε την προσοχή των άλλων. Απαιτούμε να μας αγαπούν, αλλά δεν προσπαθούμε να κάνουμε τον εαυτό μας αξιαγάπητο και ελκυστικό. Πολλοί άνθρωποι παραπονούνται, αλλά κανείς δεν ρωτά τον εαυτό του, έκανα κάτι για να με αγαπήσει ο άλλος? Βγήκα κάπως από τον εαυτό μου? Και όσο πιο πολύ γκρινιάζει ο άλλος, πιο αποκρουστικός γίνεται και πιο πολύ ξενερώνουμε. Και δεν είναι ιδιαίτερα εγωιτευτικό να εκφράζω την ανάγκη ο άλλος να με αγαπήσει. Έλεγε κάποτε ένας γέροντας που συζητούσαμε, μου λέει, η απέτηση είναι δαιμονική κατάσταση, να απαιτούμε από τον άλλον. Ο ενδιαφέρον άνθρωπος είναι αυτός που δεν τον τρομάζουν τα σκοτεινά του σημεία. Όλοι έχουμε σκοτεινά σημεία. Ούτε τα βάζει κάτω από το χαλί, αλλά του γίνονται πηγή έμπνευσης και κατανόησης του εαυτού του. Αναλαμβάνει την ευθύνη. Μόνο υπεύθυνος, θετικός και αισιόδοξος μπορεί να κάνει σχέση προσωπική και αληθινή. Διαφορετικά υπονομεύουμε τον εαυτό μας. Ζούμε σε ψευδαισθήσεις και η σχέση είναι παράλληλη ζωή δύο αυστηρά οριοθετημένων ατομικών ζωών. Εντάξει, βρήκα έναν διαιτητή καλό, έναν παπά, έναν ψυχολόγο, μου ξεκαθάρισε πώς πρέπει να συνεννοούμαστε, τακτοποίησαμε ένα πρόγραμμα και ζούμε ήσυχα, αλλά δεν ζούμε εν σχέση και αληθινά. Και αυτά είναι δύο ρομποτάκια που μέσα τους δεν έχουν ζωή και τα παιδιά που θα κάνουν θα είναι άρρωστα παιδιά. Καλύτερα να σκοτώνουν οι άνθρωποι και να βγάζουν καρδιά και να εκτιμούν ο ένας τον άλλο μέσα από την οργή τους και τις προσδοκίες που έχουν, αν και δεν ξέρω αν μπορούμε να έχουμε προσδοκίες και να λέμε ότι έχουμε σχέση, παρά να είναι τόσο τακτοποιημένα τα πράγματα μέσα μας. Η χαρά της σχέσης αρχίζει από τη στιγμή που πολεμούμε τους ανταγωνισμούς και δεν νιώθουμε πληγωμένοι από τις συμπεριφορές των άλλων. Αυτό είναι αρχή ελευθερίας. Θα πούμε κάτι που δεν ξέρω αν στέκει, Ιάκωβε, ψυχολογικά, αλλά είναι λίγο σκανδαλιστικό. Δεν μας ενδιαφέρει τι σκέφτεται ο άλλος, ούτε υποθέτουμε. Δεχόμαστε ό,τι μας λέει, ας είναι και ψέματα. Προσπαθούμε εμείς να δούμε, μου λέει αλήθειες ο άλλος? Δεν ξέρω αν αυτό είναι αληθινή στάση. Νομίζω αληθινή στάση είναι και ψέματα να μου λέει, θα αποδεχθώ ότι μου λέει αλήθεια. Γιατί τελικά τι είναι ψέμα και τι είναι αλήθεια? Είναι μια αντικειμενική γνώση, αν κάποιος δεν μου περιέγραψε ακριβώς τα πράγματα προσέχουν, είναι η διάθεση της καρδιάς μου εναντί του άλλου. Γιατί αν ο άλλος από φόβο δεν μου λέει την αλήθεια και μου λέει ψέματα, είναι ψεύτης ή θέλει σχέση μαζί μου αλλά με φοβάται? Και πόσο αληθινός είμαι εγώ που κάνω τον άλλον τρομάζει, που του λέει κάτσε να μου πεις την αλήθεια, τι συμβαίνει εδώ πέρα? Ποιο είναι το ψέμα τελικά? Μας βολεύει να θέλουμε το ψέμα, είναι μια αντικειμενική γνώση πραγμάτων και όχι διάθεση της καρδιάς μου. Επομένως ψέμα είναι και να υποψιάζουμε τον άλλον ή και να τον βιάζω να είναι αληθινός και σωστός. Έχω το δικαίωμα, ας είναι η γυναίκα μου ή άντρας μου άλλος, να είναι σωστός. Έχω δικαίωμα να τον αλλάζω. Και αν απαιτώ να αλλάξει, τι είδους σχέση είναι αυτή? Και πόσο ελεύθερη είναι αυτή η σχέση? Είναι αναγκαστική αυτή η σχέση. Άρα πάβει να είναι σχέση. Έχει αλήθεια αυτό το πράγμα? Αγάπη είναι να δώσω χώρο στον άλλον να αναπνεύσει και την ελευθερία να με προδώσει. Αυτό κάνει και ο Θεός. Μας έδωσε την ελευθερία να τον προδώσουμε, γι' αυτό μπορούμε και έχουμε σχέση μαζί Του. Αν φοβούμαι εγώ να μην εκτεθώ, δεν θέλω να κάνω λάθη για να μην μάθουν όλοι τι παπάς είμαι και με απορρίψουν και βγάλουν σκάνδαλα στην τηλεόραση και εκτεθώ, τι νόημα έχει? Σχέση είναι αυτό το πράγμα? Τιμή είναι αυτή? Σέβομαι την καρδιά μου? Δεν έχω σχέση με την καρδιά μου. Ζω
Προσπαθώ να είμαι καλός θεατρίνος να ανακρύβω την πραγματικότητά μου. Αυτή θεωρούμε πως είναι η αρχή της συγγνώμης της επίοικιας. Επίοικια δεν είναι να συγχωρώ τον άλλο για το λάθος που έκανε. Επίοικια είναι να δώσω την άνεση να με προδώσει. Και να το απολαμβάνω κιόλας. Να το απολαμβάνω γιατί άλλος είναι ο εαυτός του. Και αν δεν λειτουργήσει ο εαυτός του όπως πραγματικά είναι, ποτέ δεν θα έρθει ο εαυτός του πραγματικός κοντά μου. Ούτε εγώ κοντά του. Να δώσουμε τόση ελευθερία στον άλλο ώστε να χαίρεται να είναι κοντά μας. Προσπαθούμε πολλές φορές σαν εκκλησία, σαν ποιμένες, να βάλουμε απειλή στον άλλον για την κόλαση που τον περιμένει, για το κακό που θα τον έβρει, γιατί θα τον εκδικηθεί ο Θεός που δεν είναι σωστός στις σχέσεις του και στις υποχρεώσεις του με τη ζωή, αλλά δεν καταλαβαίνουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι που έρχονται στην εκκλησία είναι εκτός εκκλησίας. Είμαι κοντά στην εκκλησία όταν ζω με χαρά το γεγονός της εκκλησίας. Και δεν μπορεί να υπάρχει νίκη των παθών, νίκη των εξαρτήσεών μου, εάν δεν υπάρχει χαρά μέσα μου. Αν δεν με ελκύει ο άλλος και δεν χαίρομαι κοντά του και δεν αναπνέω αέρα ελευθερίας, δεν μπορώ να οικοδομήσω σχέση. Και υπάρχει και αυτό το λάθος. Προσπαθούμε στην εκκλησία να υποδείξουμε τι είναι αμαρτία και να προστατεύσουμε τον άλλο από τις παγίδες. Αλλά καλύτερα να πέσει ο άνθρωπος στις παγίδες για να πάθει και να μάθει. Δεν αγαπούμε τον άλλον για αυτό που... Δεν αγαπούμε τον άλλο για αυτό που θέλουμε να είναι, αλλά για αυτό που είναι, και μαζί εμπνέοντας ο ένας τον άλλο προχωρούμε. Τα παραδείγματα που παραθέτει ο συγγραφέας στο βιβλίο είναι πολύ χρήσιμα, γιατί μας μεταφέρει από τη θεωρητική άποψη στην πρακτική. Στα πρόσωπα που αναφέρει ο συγγραφέας μπορούμε να δούμε τον εαυτό μας και να προβληματιστούμε δημιουργικά. Αυτό που βγαίνει από το βιβλίο, αλλά και αυτό που βγαίνει από την εμπειρία των ανθρώπων, αλλά και από τη δική μας κατάσταση, και αυτό που ψιλογευόμαστε μέσα στο μυστήριο της Εκκλησίας, στη Θεία Λειτουργία. Το τραγικό που κάνουμε είναι ότι τα πράγματα είναι τόσο απλά και εμείς τα κάνουμε σύνθετα. Είναι τόσο άνετος ο Θεός μαζί μας και δεν είμαστε εμείς άνετοι μαζί Του. Γι' αυτό δεν είμαστε άνετοι και με τον εαυτό μας, γι' αυτό δεν είμαστε και άνετοι με τους άλλους. Και παγιδευόμαστε σε κάποια συμπλέγματα. Είναι τόσο απλά τα πράγματα. Τέλος, θα σταθούμε και σε ένα άλλο στοιχείο που αναφέρει το βιβλίο και είναι πολύ σημαντικό. Είναι η έννοια του πάθους. Το Σαββάτο με κάλεσαν να πάω σαν εκπρόσωπο της Μητρόπολης σε μια ημερίδα για τον εθελοντισμό. Και είπαν ωραία πράγματα οι άνθρωποι και ωραίες σκέψεις πώς μπορούσαμε να βοηθήσουμε και πρακτικά τον άνθρωπο, ιδιαίτερα στην εποχή της κρίσης. Και από όλα αυτά βγήκε κάτι ωραίο, αλλά κάτι έλειπε. Κάτι δεν μου καθόταν σωστά. Και είπα πολύ γραβάτα. Πολύ σύστημα για τον εθελοντισμό, αλλά λείπει η δυναμική αυτή της ζωής. Αυτό το πάθος για τη ζωή. Πραγματικά όλα να τα κατανοήσουμε και να τα ερμηνεύσουμε και να τα αναλύσουμε, οριοθετώντας τη ζωή μας και τις σχέσεις μας, θα είναι τελείως άνοστα να λείψει το πάθος. Το πάθος δεν είναι αποτέλεσμα μιας τεχνητής ή ασκητικής διεργασίας, αλλά έμπνευσης. Δεν είναι ψυχολογική κατάσταση αφηρημένη και απρόσωπη το πάθος. Το πάθος είναι παρουσία και η αίσθηση του προσώπου. Του προσώπου που μας απέδειξε την αγάπη του ως σταυρό. Να είμαι τόσο παθιασμένος για τον άλλο και για τη ζωή, που για χάρη τους να πεθαίνω καθημερινά. Και τότε μυστικά μέσα μου θα μου αποκαλυφθεί η χαρά της αγάπης και της σχέσης, που δύσκολα μπορεί να περιγραφεί και να χωρέσει στα βιβλία. Ευχαριστώ. Βλέπετε ότι όταν ήρθε η σειρά μου άρχισα να βήχω. Δεν ξέρω τώρα, μην το αναλύσουμε τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Έτσι. Να αρχίσω από τα τυπικά που πολλές φορές επιβάλλονται από τη διαδικασία, αλλά άλλες φορές, όπως τώρα, αναβλύζουν αυθόρμητα από την καρδιά ενός ανθρώπου. Ευχαριστώ πολύ τις εκδόσεις Αρμός για την ποικιλότροπη και απλόχερη βοήθειά τους. Ευχαριστώ από καρδιάς
τον πατέρα Βαρνάβα και τον κύριο Χρυσόστομο Σταμούλη, που παρά τις καθημερινές πολλές έγνοιες και το μεγάλο φόρτο, μάλλον θα έλεγα τον υπερβολικό φόρτο εργασίας που έχουν, δέχτηκαν με χαρά να είναι ομοτράπεζοί μου. Και ομολογώ ότι με γοητεύσατε, με συγκινήσατε και με προβληματίσατε και είδα κάποιες επιπλέον μαύρες τρύπες στη ζωή μου και στο πρόσωπό μου. Βεβαίως ευχαριστώ και όλους εσάς που μου κάνατε τη χαρά και την τιμή με την ακριβή σας παρουσία να είστε εδώ. Θα πω λίγα πράγματα για το βιβλίο. Θέλω όμως ευθύς εξ αρχής, και την αφορμή μου την έδωσε ο κύριος Σταμούλης, να πω ότι είμαι αλλεργικός στις Αμερικανιές. Δηλαδή, στα βιβλία τα έχετε δει ίσως που λένε 12 τρόποι για να ευτυχήσετε ή ο δρόμος προς την ευτυχία. Δεν υπάρχει δρόμος προς την ευτυχία, ή μάλλον να το πω, δεν υπάρχει προετοιμασμένος και εκ των προτέρων δεδομένος. Δεν υπάρχει ευτυχία με την έννοια της στατικότητας, δεν υπάρχει ηθάκη. Η γοητεία είναι στον δρόμο για την ηθάκη, γιατί όταν φτάνεις στην ηθάκη πολλές φορές μπορεί και να απογοητευτείς. Άρα λοιπόν, και στο πρώτο βιβλίο και στο δεύτερο, για το οποίο είμαστε μαζεμένοι εδώ, αυτό που προσπαθώ να κάνω είναι να ευαισθητοποιήσω, να προβληματίσω, να αναρωτηθεί ο αναγνώστης το πώς και το γιατί και να πάρει την προσωπική του ευθύνη. Γιατί δεν μπορώ να την πάρω εγώ. Πολλές φορές στο ιατρείο με ρωτάνε πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Να τον χωρίσω, να την χωρίσω, να τον παντρευτώ. Και τρομάζω και μόνο με την ερώτηση. Γιατί ξέρετε, πιθανόν να ήμουν και καλός στα αυτιά κάποιον να έλεγα ναι, παντρέψουν. Δηλαδή να πάρω την ευθύνη εγώ για την ζωή των άλλων. Αυτό είναι πολύ ανεύθυνο. Μπορεί να είναι βολικό ίσως για μένα, με την έννοια ότι θα πούν ωραία, με λύτρωσε, πήρε αυτός την απόφαση. Λοιπόν, όχι. Δεν παίρνω καμία ευθύνη, γιατί αυτό είναι ανεύθυνο. Άρα λοιπόν την ευθύνη θα την πάρετε εσείς. Και ξέρετε, αν εδώ είμαστε 50 άνθρωποι και διαβάσετε και οι 50 το βιβλίο, θα καταλάβετε όχι το ίδιο πράγμα. Έχω ένα παράδειγμα στο βιβλίο, όπου χρησιμοποιώ, μάλλον το παράδειγμα είναι το εξής. Όταν ο ιεροκήρυκας λέει στην εκκλησία «Ο Θεός είναι σαν τον πατέρα μας», υπάρχουν 2 5χρονα αγοράκια. Το ένα το ακούει και νιώθει ευτυχισμένο γιατί ο πατέρας του είναι ένας καλοκάγαθος πατέρας, και το άλλο το ακούει και τρομοκρατείται γιατί έχει έναν πατέρα αυταρχικό σατράπη που καθημερινά ή σχεδόν καθημερινά τον ξυλοφορτώνει. Άρα βλέπετε λοιπόν ότι ενώ ακούμε το ίδιο πράγμα, αντιλαμβανόμαστε τελείως, μερικώς ή παντελώς διαφορετικά πράγματα. Έτσι λοιπόν και το βιβλίο θα διαβάσετε πράγματα, αλλά δεν θα διαβάσετε, δεν θα τα ερμηνεύσετε κατά τον ίδιο τρόπο, γιατί εκεί μπαίνει και η προσωπική ευθύνη, το πώς ψυχομεταβολίζεις εσύ προσωπικά τα πράγματα, που έχει να κάνει με μια σειρά άλλων πραγμάτων. Επίσης, μέσα από το βιβλίο, λέω μάλλον σε ένα σημείο, δεν είναι δικό μου, από κάπου το έχω κλέψει. Θα μου πείτε κλέφτης είσαι? Ναι, είμαι κλέφτης. Ξέρετε, ό,τι καλό ακούω το σημειώνω. Και τώρα σημειώσα αρκετά. Δεν πρόλαβα όμως όλα, γιατί μετά θα χάνα και το περιεχόμενο. Κλέβω και κάποια στιγμή τα αξιοποιώ. Και είχα πρόβλημα με αυτό. Έλεγα, ρε παιδί μου, θα σε ανακαλύψω μια φορά πει, γιατρέ, αυτό το γράφει και εκεί και εκεί και εκεί. Και τι θα τους πω εγώ, αλλά το βρήκα. Το βρήκα, δυστυχώς δεν το βρήκα εγώ. Ευτυχώς όμως ότι βρήκα αυτό που έχει πει ο Έλιοτ. Το ρώτησα, νομίζω, ποιος είναι ο καλός και ο κακός ο ποιητής. Και νομίζω με ένα στίχο του σε ποίημα λέει ότι ο κακός ποιητής είναι αυτός που αντιγράφει. Καλός ποιητής είναι αυτός που κλέβει. Και εννοεί που παίρνει, αλλά το μετασχηματίζει, βάζει την προσωπική του ευθύνη και βούλα και το κάνει κάτι άλλο. Έχω κλέψει λοιπόν από τις ζωές σας και από εσάς, από τους περισσότερους που γνωρίζω, αλλά και από πολλούς άλλους,
έχω κλέψει, γιατί η ζωή μου είναι οι διασταυρώσεις όλων των ζώων.